Καλημέρα κύριε Αντουλγερά και ευχαριστώ για την φιλοξενία. Είστε πάντα κοντά στο θεσμό και στην προσπάθειά μας. Όπως έχουμε μιλήσει πολλές φορές και ξέρετε ότι δυστυχώς αυτές οι ανάγκες είναι πάγιες. Βέβαια τα καλοκαίρια ή κάποιες περιόδους γύρω από τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, έτσι περιόδους πάντα που είναι μεγαλύτερες οι ελλείψεις, κορυφώνεται το πρόβλημα. Θα έλεγα ότι είμαστε σε μια σχετικά πιο ήρεμη κατάσταση. Βέβαια πάντοτε τα ακριβή δεδομένα κάθε στιγμή τα μπορεί να τα δώσει το Εθνικό Κέντρο Αιμοδοσίας και τα κατά τόπους νοσοκομεία. Εμείς από πλευράς μας, από πλευράς Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών, έχουμε μια σταθερή, θα έλεγα, ροή και νομίζω αυτό έχει σημασία να καταφέρουμε στην Ελλάδα και στον τόπο μας, στην Κρήτη, σε ένα βαθμό αρκετά ικανοποιητικό το έχουμε κατορθώσει, είναι να υπάρχει πάντα μια σταθερότητα στα αποθέματα αίματος, έτσι ώστε και κάτι να συμβεί, μια έκτακτη ανάγκη να συμβεί, να είμαστε έτοιμοι να καλύψουμε χωρίς να υπάρχει αγωνία. Σε γενικές γραμμές, όπως έχουμε τονίσει και από αυτό το βήμα, η Ελλάδα έχει αρκετό δρόμο ακόμα να διανύσει για να φτάσουμε στο επίπεδο να μην ζητούμε αίμα από τους συγγενείς όταν προκύπτει ένα χειρουργείο, ένα στοκετός ή δυστυχώς ακόμα και σε περιστατικά που είναι συνεχώς είναι πάγιες οι ανάγκες σε ανθρώπους με μεσογειακή ανεμία, σε ανθρώπους με λευχαιμίες ή άλλα αιματολογικά νοσήματα. Οπότε νομίζω ότι είναι πάγια η ανάγκη και πάγιο το πρόβλημα και πρέπει όλοι να στοχεύσουμε σε μια αλλαγή, αν θέλετε, της κουλτούρας μας, να μην περιμένουμε να δώσουμε αίμα όταν ακούσουμε μια έκκληση ή όταν φτάσει πια το νοσοκομείο να βγαίνει και να ζητά αίμα ένα γονείος ή κάποια οικογένεια, αλλά να το έχουμε στην άκρη του μυαλού μας, γιατί είναι κάθε μέρα το ζήτημα αυτό. Κρατάω αυτό που είπατε. Έχουμε ακόμα δρόμο να διανύσουμε έτσι ώστε να αλλάξει λίγο η κουλτούρα μας, διότι διαφορετικά συνεχώς οι εκκλήσεις θα είναι εκκλήσεις, εποχές, περίοδοι οι οποίοι χρειάζονται περισσότερο αίμα και βέβαια το αίμα το οποίο χρειάζεται για τους ανθρώπους οι οποίοι αντιμετωπίζουν χρόνια προβλήματα. Έτσι ακριβώς και πάντα βέβαια, δεν το αναφέρουμε αλλά και αυτό είναι ένα ζήτημα, βάζουμε το θέμα της υποστελέχωσης των υπηρεσιών αιμοδοσίας που υπερβάλλουν πολλές φορές αυτόν, αλλά πραγματικά είναι υπηρεσίες που πρέπει να στελεχωθούν, να ενισχυθούν για να μπορούν να βγαίνουν έξω, γιατί σε κάθε περίπτωση η εθελοντική αιμοδοσία είναι ιδανικά να πραγματοποιείται εκτός του νοσοκομειακού χώρου, στις κατάλληλες αίθουσες, στις κατάλληλες συνθήκες. Είναι πράγματα που φαίνονται δευτερεύοντα, αλλά δεν είναι, γιατί καταλαβαίνετε ότι μια σταθερή αίθουσα αιμοδοσίας σε μια μεγάλη πόλη που λειτουργεί και είναι εκεί, λειτουργεί και ως υπενθύμηση και ως μια διευκόλυνση στους εθελοντές αιμοδότες για να μην χρειάζονται να μετακινούνται σε νοσοκομεία που ενδεχομένως τους είναι δύσκολο. Είναι πολλά αυτά που πρέπει να γίνουν, δεν μπορούν φυσικά να εξαντληθούν σε μια έτσι σύντομη συζήτηση. Ωστόσο ξαναλέω ότι στην Κρήτη τα πράγματα πάνε στη σωστή κατεύθυνση και με λίγη ακόμα προσπάθεια θέλω να οραματίζομαι, θέλω να ελπίζω ότι θα δούμε αυτό το πολυπόθητο 100% στο εθελοντικά προσφερόμενο αίμα. Είμαστε τα δύο τελευταία χρόνια από τις πρώτες, η πρώτη ίσως γεωγραφική περιφέρεια που έχουμε καταφέρει αυτά τα ποσοστά και ας ευχηθούμε να είμαστε και οι πρώτοι που θα σπάσει αυτό το φράγμα και δεν θα ζητιέται από κανένα ασθενή και από καμιά οικογένεια φέρε αίμα, ψάξε να βρεις και να μπαίνουν οι άνθρωποι σε αυτή την αγωνία και σε αυτό το ζόρι όταν ήδη έχουν κάποιο ασθενή ή κάποιο τραυματία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο λέτε, αλλά από την άλλη, μιας και κάνατε αυτή την αναφορά πριν από λίγο ότι τα δύο τελευταία χρόνια βρίσκεται μπροστά η Κρήτη σε αυτή την προσφορά, δεν μπορώ να ξεχάσω, απλά το λέω, καθώς θυμάμαι τις δικές σας τις αναφορές,
με το που θα ζητήσετε αίμα και θα πείτε ότι έχουμε ανάγκη, μετά από μία εβδομάδα επικοινωνώντας ξανά μαζί σας, αυτό το οποίο λέτε είναι η προσφορά, ήταν πάρα πολύ μεγάλη και η ευαισθητοποίηση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα, έτσι. Απλά πρέπει να το κάνουμε από μόνοι μας. Αυτό νομίζω είναι το μήνυμα το οποίο θέλετε να περάσετε, κυρία Γεργιανάκη, και όχι να περιμένουμε μια έκκληση, απλά για να έχουμε τη σταθερή αυτή ροή του αίματος. Έτσι ακριβώς, σταθερά και συνειδητοποιημένα, να ξέρουμε γιατί δίνουμε, πότε δίνουμε. Αν θέλετε, χωρίς να θέλω να υπερηφανευτώ, αλλά αν κάτι έφερε ο αιμοδοτικός σύλλογος και όλοι οι αιμοδοτικοί σύλλογοι στην Ελλάδα, η πιο μεγάλη τουλάχιστον, είναι ακριβώς ότι μιλήσαμε στους αιμοδότες. Μάλιστα, έτσι έχω τη χαρά, μια που μιλάμε σήμερα, να ανακοινώσω κάτι αρκετά καινοτόμο. Ο σύλλογος μας επιλέχθηκε ανάμεσα σε 38 πολύ, σε ακόμα 38 πολύ αξιόλογες προτάσεις να στηριχτεί από το Μποδοσάκιο Ίδρυμα, γιατί προτείναμε, ήταν μια ιδέα που είχαμε μέσα, που γεννήθηκε μέσα στην πανδημία, που είχαμε δυσκολία έτσι να κάνουμε ομιλίες στους αιμοδότες όπως συνήθως, και γεννήθηκε αυτή η ιδέα, γιατί να μην μπορεί αυτό να γίνει διαδικτυακά πριν από κάθε αιμοδοσία. Έτσι αυτό λοιπόν κατατέθηκε σαν ιδέα, αξιολογήθηκε και έχουμε τη χαρά πια να στηριχθεί, όπως λέμε, αυτό το project λέγεται αιμοδοτικές συναντήσεις, και θα μπορούν οι αιμοδότες του Αιματοκρίτη να μπαίνουν λίγες μέρες πριν, να συζητάμε διαδικτυακά, να λύνουν απορίες. Νομίζω ότι αυτό είναι το κομμάτι που πρέπει να επενδύσουμε, δηλαδή να προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους που ήδη έρχονται, ήδη έχουν κάνει το πρώτο βήμα, είναι νέα παιδιά συνήθως, πώς θα το κάνουν σταθερά, πώς θα το κάνουν συνειδητά, με ασφάλεια, και εύχομαι πραγματικά να αγκαλιάσουν αυτή την πρωτοβουλία του Αιματοκρίτη οι αιμοδότες και όσοι φυσικά φορείς συνεργαζόμαστε, για να πάμε ακόμα ένα βήμα μπροστά το κομμάτι αυτό της αγάπης, γιατί η αιμοδοσία πάνω απ' όλα είναι αγάπη. Είπατε αιματοδοτικές συζητήσεις. Ναι, θα είναι αιμοδοτικές συναντήσεις, τονίζουμε ακριβώς το δοτικές, και θα είναι εξ ολοκλήρου διαδικτυακές. Μάλιστα. Η πρώτη πότε θα γίνει? Αυτό θα ανακοινωθεί πολύ σύντομα, γιατί μόλις χτες ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια, οπότε είναι κάτι πολύ φρέσκο ακόμα. Σιγά σιγά θα ανακοινωθούν όλες οι ημερομηνίες, γιατί θα αφορά όλους τους τόπους φυσικά που υλοποιείται το πρόγραμμα, από το Ηράκλειο ως τα Νόγια. Λοιπόν, είπατε ότι ήταν 38 οι σύλλογοι Ήταν πάρα πολλοί, ήταν δεκάδες οι σύλλογοι που πρότειναν. Ναι. 38 ήταν αυτές οι ιδέες οι πιο καινοτόμες που επιλέχθηκαν από άκρη-άκρη της Ελλάδας, και ο Αιματοκρίτης είχε τη χαρά να είναι ανάμεσά τους. Μάλιστα. Υποστήριξη από το Ποδοσάκιο Ίδρυμα πάνω σε αυτό, ότι η αιμοδοσία δηλαδή είναι αγάπη, δεν είναι απλά λόγια. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Γεργιανάκη. Εμείς σας ευχαριστούμε, να είστε καλά.